Βρισκόμαστε σε ιδιόκτητο οπορώνα ροδακινιάς τύπου Παλμέτας Y στον κοπανό Νάουσας και θα προχωρήσουμε σε κλάδεμα ενήλικου δένδρου επιτραπέζιας ροδακινιάς σε σχήμα Y. Ξεκινάμε το κλάδεμα από κάτω, κόβουμε εδώ για να μείνει η ποδιά, βάζουμε και το φέρουμε εδώ, το κοντένουμε πάλι η ποδιά να μείνει, κοντένουμε λίγο αυτά, δούμε τα περιτά, κόβουμε εδώ, κοντένουμε, βάζουμε τα λέμαργα, πάλι λίγο κοντένουμε, τα ξερά τα βγάζουμε, να μην έχουμε ξερά. Το κοντένουμε. Αφήνουμε αρκετά κλαδιά γιατί είναι δύο βραχίονες στο δέντρο και θα πρέπει να έχουμε αρκετούς βραχίονες για να πάρουμε ροδάκινα. Βγάζει γύρω στα 25 με 30 κιλά το δέντρο σε καρπό. Τώρα φτάνοντας εδώ στην κορυφή, βγάζουμε πάλι τα ξερά, βγάζουμε τα λέμαργα από μέσα, δεν τα κόβουμε όλα. Ορίστε, τα σπασμένα τα ξερά, τα μικρά, πάλι τα λέμαργα εδώ, αφήνουμε έξω. Η τελική δουλειά είναι αυτή εδώ.